Εσύ που είσαι βιντεογράφο, streamer ή gamer ή απλά θέλεις καλύτερο ήχο του εξοπλισμού σου, σου έχω τη λύση. Ulanzi D200, το Stream Deck που έψαχνες. Πάμε για ένα γρήγορο unboxing. Η συσκευασία περιλαμβάνει το εγχειρίδιο, καλώδιο τροφοδοσίας USB και USB-C, η βασούλα και το Stream Deck με 13 και ένα 14 κουμπάκια παραμετροποίησης. Πριν ξεκινήσεις, κατεβάζεις το software της Ulanzi είτε για Windows είτε για Apple Mac OS. Μπορούμε να συμπτύξουμε όλες τις αγαπημένες εφαρμογές σε ένα φάκελο, έτσι τα έχουμε όλα τακτοποιημένα, να χειριζόμαστε τον ήχο πολύ γρήγορα, όπως και τα φώτα του εξοπλισμού μας, ειδικά πάρα πολύ χρήσιμο αυτό στα live streaming. Για βιντεογράφους, να προγραμματίζουμε το πρόγραμμα Montage και με ένα κλικ να ανοίγει εφαρμογές όπως το CapCut. Ο προγραμματισμός γίνεται πανεύκολα με drag and drop, που να ανοίγουν κάποια συγκεκριμένη σελίδα. Γράφουμε εδώ το URL και μπορούμε να αλλάξουμε ακόμα και το εικονίδιο που θέλουμε και να βάλουμε και τίτλο. Και τώρα με ένα κουμπί, τσακ, μας πάει αυτόματα στη σελίδα που επιλέξαμε. Το widget κουμπί μας δείχνει την ώρα, τις επιδόσεις του υπολογιστή και το τρίτο κλικ μπορούμε να βάλουμε κάποιο background. Έχει και AI Solutions, το οποίο είναι προρυθμισμένο, είναι εργαλείο με άπειρες δυνατότητες. Αν ψάχνεις Stream Tech αξιόπιστο και value for money, το Ulanzi D200 είναι αυτό που χρειάζεσαι. Δοκίμασέ το και θα με θυμηθείς.